Θα ασχοληθούμε με τη φυσική γενικής παιδείας της πρώτης τάξης του Λυκείου. Το κεφάλαιο με το οποίο ασχολούμαστε είναι το 1,2, που είναι η δυναμική σε μία διάσταση, και το πρόβλημα που θα επιλύσουμε είναι το πρόβλημα 11 της σελίδας 107 του σχολικού βιβλίου. Σύμφωνα με την εκφώνηση της άσκησης, έχουμε δύο σώματα με μάζες μη 1 και μη 2, τα οποία αρχικά ηρεμούν. Η μη 1 είναι 1 κιλό και η μη 2 είναι 3 κιλά. Ταυτόχρονα, η αρχική τους απόσταση είναι 10 μέτρα. Ταυτόχρονα αρχίζουν και ενεργούν πάνω στα σώματα αυτά δύο ομόρροπες δυνάμεις, προς την ίδια κατεύθυνση δηλαδή, F1 και F2, όπου η F1 είναι 4 νιούτον και η F2 είναι 15 νιούτον. Το πρόβλημα μας ζητάει να προσδιορίσουμε την επιτάχυση αρχικά του κάθε σώματος και στη συνέχεια, μετά από πόσο χρόνο, το σώμα μάζας μη 2 θα προηγείται του μη 1 κατά 18 μέτρα. Λοιπόν, ξεκινάμε την επίλυση του προβλήματος για να δούμε πρώτα απ' όλα τι ακριβώς συμβαίνει. Τα δύο σώματα είναι στην αρχή ακίνητα. Στη συνέχεια αρχίζουν και επιταχύνονται εξαιτίας της επίδρασης των δύο ομόρροπων δυνάμεων, της F1 στο πρώτο και της F2 στο δεύτερο. Αφού η δύναμη F2 είναι μεγαλύτερη της F1, 15 νιούτον έναντι 4, άρα το σώμα το δεύτερο θα αρχίσει να απομακρύνεται από το πρώτο. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο η απόσταση μεταξύ τους θα μεγαλώσει. Πάμε στο σώμα μη 1. Γράφουμε τις εξισώσεις που ισχύουν, εφόσον έχουμε ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση χωρίς αρχική ταχύτητα, θα έχουμε V1 ίσον α1 επί ταφ, S1, η απόσταση δηλαδή που διανύει n δεύτερον α1 επί ταφ τετράγωνο. Όπως βλέπετε δεν βάζουμε την αρχική ταχύτητα γιατί αυτή είναι 0, και επίσης F1 ίσον m1 επί α1. Όμως από την τρίτη εξίσωση γνωρίζουμε και το F1 και το m1. 4 η δύναμη, 1 κιλό η μάζα και υπολογίζουμε από εδώ την επιτάχυση. Συνεπάγεται ότι το α1 είναι 4 μέτρα ανά σεκόντ ισοετράγωνο. Αυτή είναι η επιτάχυση του πρώτου σώματος. Με τον ίδιο τρόπο προσδιορίζουμε και την επιτάχυση του δευτέρου. Γράφουμε τις εξισώσεις του δευτέρου. V2 ίσον α2 επί ταφ, ο χρόνος κίνησης είναι ο ίδιος αφού ξεκινούν ταυτόχρονα. S2 ίσον n δεύτερον α2 επί ταφ τετράγωνο και F2 ίσον m2 επί α2. Από τη δεύτερη εξίσωση, κάνοντας αντικατάσταση, η δύναμη 15 νιούτον, η μάζα 3 κιλά επί το α2. Συνεπάγεται ότι η επιτάχυση εδώ θα είναι 15 δια 3, δηλαδή 5 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Στο δεύτερο ερώτημα, η άσκηση μας ζητάει σε πόσο χρόνο η απόσταση μεταξύ των δύο σωμάτων θα γίνει 18 μέτρα. Υπόψη ότι η αρχική τους απόσταση κατά την ακινησία ήταν 10 μέτρα. Όταν τα σώματα λοιπόν ξεκινούν την κίνησή τους, το μη 2 προηγείται του μη 1 κατά 10 μέτρα. Άρα, όταν θα απέχουν 18 μέτρα, το μη 2 θα έχει καλύψει 8 μέτρα παραπάνω από το μη 1. Αυτό σε μορφή εξίσωσης διατυπώνεται ως εξής. S2 μείον S1, τα διαστήματα δηλαδή που έχουν διανύσει στον ίδιο χρόνο, θα είναι 8 μέτρα. Σύμφωνα όμως με τα προηγούμενα που έχουμε αναφέρει, το S2 δίνεται από αυτήν εδώ την εξίσωση και το S1 από αυτήν εδώ. Αντικαθιστούμε στη θέση του S2 και του S1 τις εξισώσεις τους, όπου θα έχουμε n δεύτερον α2 επί ταφ τετράγωνο μείον n δεύτερον α1 επί ταφ τετράγωνο ίσο με 8. Συνεπάγεται. Το α2 και το α1 όμως έχουν υπολογιστεί στην προηγούμενη εξίσωση. Κάνουμε αντικατάσταση. n δεύτερον επί το α2 έχει υπολογιστεί 5 επί ταφ τετράγωνο μείον το α1 έχει υπολογιστεί 4 επί ταφ τετράγωνο ίσο με 8. Πριν να κάνουμε οτιδήποτε μπορούμε να κάνουμε απαλυφή του 2, πολλαπλασιάζοντας όλα τα στοιχεία της εξίσωσης με το 2. Δηλαδή 2 επί 2 επί 2 επί.
τετράγωνο μείον 4 τάφ τετράγωνο ίσον 2, 8, 16. 5 τάφ τετράγωνο μείον 4 τάφ τετράγωνο έχουμε τάφ τετράγωνο ίσον με 16. Συνεπάγεται βάζοντας τετραγωνική ρίζα, το τάφ θα είναι τετραγωνική ρίζα του 16, άρα θα είναι 4 σεκόντ. Άρα, μετά από 4 δευτερόλεπτα, το όχημα 2 έχει διανύσει 8 μέτρα παραπάνω από το όχημα 1. Δηλαδή, η μεταξύ τους απόσταση μεγάλωσε και από 10 μέτρα έχει γίνει 18. Και αυτή είναι η απάντηση στο πρόβλημα.